Είμαστε ανιψάκια, είστε νενός και ψάχνετε ένα ιδιαίτερο δώρο για το βαπτισμό σας. Εμείς σας έχουμε μία πολύ ωραία πρόταση, την πάνα τούρτα. Τι είναι η πάνα τούρτα, πώς μας φανεί? Πώς ό,τι λέει η λέξη, πάνες, τούρτα από πάνες, παιδικές. Μπιλίνο, για νεογέννητα παιδάκια. Πώς εμπνεύστηκε στην ιδέα? Η ιδέα ξεκίνησε πριν από 5 χρόνια από μια φίλη μου που με επισκέφθηκε στο νοσοκομείο και μου έφερε το συγκεκριμένο δωράκι, η οποία ήταν το εξωτερικό όμως, όχι από εδώ. Είναι διαδεδομένο πιο πολύ εκεί. Και έτσι το εμπνευστήκαμε και το ξεκινήσαμε μαζί με μια φίλη μου. Στην Ελλάδα δεν είναι τόσο πολύ διαδεδομένο, αλλά ο κόσμος σιγά σιγά αρχίζει και το γνωρίζει τώρα. Οι γονείς πώς τους φαίνεται, έτσι, τα παιδάκια, πώς τους φαίνεται αυτό το δωράκι, το έτσι μοναδικό? Για όσο αφορά τα νεογέννητα παιδάκια, είναι πολύ πρωτότυπο και οι μανούλες τους αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή, όσους έχουμε πουλήσει, τρελαίνονται. Γιατί είναι και πολύ χρήσιμα τα δώρα, είναι πρακτικά και θα τα χρησιμοποιήσουν. Και στα μεγάλα παιδάκια, σε γενέθλια, σε πάρτι παιδικά που έχουμε πάει, ένα δευτερόλεπτο το είδαν οι μανούλες, το πρόλαβαν. Γιατί μετά το διέλυσαν τα παιδάκια για να βγάλουν τα παιχνίδια και ό,τι άλλο υλικό έχει πάνω. Δεν κράτησε πολύ. Μπορούμε να συνδυάσουμε τα πανατούρτα με μια λαμπάδα? Βεβαίως. Το πιο απλό εδώ στο Spider-Man, αν προσθέσουμε μια λαμπάδα κόκκινη ή μπλε στα χρώματα που υπάρχει, νομίζω ότι είναι ένα εκπληκτικό δωράκι για το Πάσχα. Ξεκινάει από χαμηλές τιμές, από 16 ευρώ, και ανεβαίνει πάλι το κόστος ανάλογα με το τι θέλεις να χρησιμοποιήσεις και τι ακριβώς υλικά θέλεις να βάλεις. Ωραία, τα παιδάκια τα βολέψαμε. Είναι ικανοποιημένα, έχουν τη δική τους πανατούρτα. Οι μεγάλοι, οι ενήλικες, έχουμε κάποια πλάνα για αυτούς? Βεβαίως, ετοιμάζουμε και για ενήλικους. Δεν μπορώ να σας πω τι θα περιέχουν. Εντάξει, άλλα πράγματα χρήσιμα για τις γυναίκες, μακιγιάζ, εσώρουχα, μέχρι και πράγματα για κουζίνα, κουτάλες, κατσαρολικά και τέτοια. Και για τους άντρες, δεν λέμε, προφυλακτικά, εσώρουχα, πολλά έκπληξη. Πού μπορούμε να σας βρούμε? www.panaturta.blogspot.com.